Ιωάννη Κονδυλάκη, ο Πατούχας. Ο Ιωάννης Κονδυλάκης γεννήθηκε το 1861 στη Βιάννο της Κρήτης και πέθανε στο Ηράκλειο το 1920. Η Κρητική Επανάσταση του 1866 οδήγησε την οικογένειά του στο Πειραιά. Επανήλθαν όμως γρήγορα στη Μεγαλόνισσο, η οποία βρισκόταν σε τραγική κατάσταση από τις σφαγές και τις καταστροφές των Τούρκων. Σε ηλικία 17 ετών εγκατέλειψε το γυμνάσιο για να πάρει και ο ίδιος μέρος στην Επανάσταση. Είχε όμως μεγάλη αγάπη για τη μάθηση. Έτσι επέστρεψε στο σχολείο και το 1884 κατάφερε να αποφοιτήσει από το Βαρβάκιο Γυμνάσιο. Γράφτηκε στη φιλοσοφική σχολή και υπηρέτησε ως δάσκαλος στο νησί του, αλλά και ως δημοσιογράφος αργότερα. Ως λογοτέχνης συγγράφει το αξιόλογο έργο «Ο Πατούχας», μια ηχθιογραφία με κεντρικό ήρωα το Μανώλη, το γιο του Σοϊτανικολή, ο οποίος από μικρό παπέλι αποφάσισε να πάρει τα βουνά και ελεύθερος να βόσκει τα εγωπρόβατά του. Ζώντας εκεί ψηλά, ο Μανώλης έκανε παρέα με τους βράχους, τα δέντρα, τα φυτά και τα ζώα. Μιλούσαν μαζί τους αν ήταν κανονικοί άνθρωποι του χωριού του που τον άκουγαν και το καταλάβαιναν. Πέρασαν έτσι μερικά χρόνια και το Μανολιό του τον Νικολή όλο ψήλωνε, μεγάλωνε, αλλά βαρέθηκε πια τη ζωή του στο βουνό και αποφάσισε να πάει να μείνει τους αληθινούς ανθρώπους. Ήταν μια Κυριακή του 1863, όταν παρουσιάστηκε έξαφνα ξανά στο χωριό του. Ήταν αγνώριστος τώρα πια, γεροδεμένος και με βλέμμα διαπεραστικό. Ένας άντρακλας μέχρι εκεί πάνω που γρήγορα κέρδισε το παρατσούκλι, ο Πατούχας. Ο Φέτο Βυργινιόπουλε δεν είχε πολύ βεντέμα στο χωριό και δεν έβγαλαν πολύ λάδι. Αλλά δεν πειράζει, εσύ τα λες. Δεν θα τη βγάλουμε του χρόνου, Σοϊτανικολή. Γεια σας, ήρθα να σας εδώ. Θα κάτσω 2-3 μέρες στο χωριό. Όλο στα βουνά θα ζω σαν το αγρίμι. Καλώς τον, παιδί μου, να κάτσεις όσο θες και για πάντα να κάτσεις καλύτερα. Εμείς αυτό θέλουμε. Νικολή. Αμέ, εμείς δεν θα θέλουμε να γίνεις βοσκός σαν μονάχος στα όρη. Εμείς σε θέλουμε κοντά μας. Αλλά εδώ να πάμε και μια βόλτα στο χωριό. Είτε θα παγιδεύσετε σήμερα. Εγώ αρνάκι με στα μαγκά. Ό,τι ωραία. Εγώ σκολίμπρους. Ω, και αυτό πολύ ωραίο. Καλώς τα δέχτηκες, Σοϊτανικολή, καλώς τα δέχτηκες. Μανολιό, ή τα κάνεις, δεν γίνηκες ολόκληρος άντρας. Σωστός Δελικανής, μα πότε το πήρες τόσο να μπόει. Καλησπέρα, πηγιό. Καλησπέρα, Μπαρμπανικολή. Καλώς τον δέχτηκες στον ακριβαθόρετο. Ωραία λουλούδια έχεις, πηγιό, δεν μας ρίχνεις και εμάς κανένα. Με τα χαράς, ορίστε. Σαν για μόνο πρόκειται να μην σπάσει τα μούτρα σου. Ξανοίγω, πατέρα, ξανοίγω. Από τότε αγαπήθηκαν οι δύο νέοι και το βάλαν όλοι στο νου του να παντρευτεί το πηγιό. Μα θα περνούσαν και άλλες περιπέτειες μέχρι να γίνει αυτό το όνειρο πραγματικότητα. Μία με αυτές τις περιπέτειες στη ζωή του Πατούχα ήταν και η βάφτιση της Αγλαΐας. Να ξεκαθαρίσω λίγο πώς έχει το πράγμα. Αγλαία ήταν το όνομα που έπρεπε να πήρουν ως Πατούχας, μα εμπερδεύτηκε και το είπε λίγο διαφορετικά. Ευτυχώς όμως, με τη βοήθεια της μητέρας του, το πράγμα διορθώθηκε άμεσα και το παιδί πήρε το σωστό όνομα που προοριζόταν κι αυτό. Ορίστε, σου δίνω βαφτισμένο. Ευχαριστώ, Σύντεκνε. Να σας ζήσει νεοφώτιστη, μα πώς το βγάλατε το κοπέλι, Μανολιό. Αχλαδία. Όχι, μωρέ Μανώλη, Αχλαδία. Αγλαία το βγάλαμε. Τι αχλαδία, τι αγλαία, μωρέ μάνα, το ίδιο είναι. Ωραία. Να τα χιλιάσεις, Σύντεκνε, πάντα έτσι το λες να κάνεις. Μανολιό, εσύ που το βάφτισες, εσύ να το παντρέψεις κιόλας. Από βάλε το λάδι να βάλει και το Στεφάνι που λένε και στην Κρήτη. Όπως συνηθίζεται στην Κρήτη, μετά το μυστήριο ακολουθεί πλούσιο τραπέζι με χορό και τραγούδι. Όμως μια παρέα Τούρκων θέλησε να δείξει εξουσία στους υπόδουλους κριτικούς. Απαιτούσαν να χορέψουν με το ζόρι με τις γυναίκες των κριτικών. Ήταν συνηθισμένη η τακτική τους εξάλλου, σε κάθε ευκαιρία να προκαλούν και να ντροπιάσουν τους χριστιανούς.
Πολλοί από αυτούς μάλιστα ήταν τουρκοκριτικοί, δηλαδή κριτικοί στην καταγωγή αλλά μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα. Απόγονοι κρυπτοχριστιανών που είχαν δεχτεί να είναι κατ' επίφαση μουσουλμάνοι, για τα μάτια του κόσμου δηλαδή, και κρατούσαν την ορθόδοξη πίστη τους στο σπίτι τους κρυφά. Οι απόγονοί τους όμως ξέχασαν το κατ' επίφαση και εξισλαμίστηκαν στην πραγματικότητα. Μάλιστα, αγωνίζονταν να δείχνουν ότι ήταν γνήσιοι μουσουλμάνοι και διέπραταν περισσότερες και σκληρότερες σφαγές στους μέχρι τότε συγγενείς τους που παρέμεναν χριστιανοί. Μπορεί ακόμα να προέρχονταν από το πεζομάσμα και γίνονταν τρομεροί και φοβεροί γενίτσαροι, οι οποίοι μη γνωρίζοντας την πραγματική καταγωγή τους, σκότωναν και κακοποιούσαν τους ίδιους τους συγγενείς. Με όλα αυτά όμως η αγανάκτηση των χριστιανών ξεχύλιζε και τότε εκδηλώθηκε η αντίσταση και η οργή των ντόπιων απέναντι στο βάρβαρο κατακτητή, που δεν δείχνει σεβασμό ούτε στις μικρές χαρές τους. Ο νονός Πατούχας λοιπόν αντιδρά με τρόπο λεβέντικο. Ας δούμε τι έγινε. Δεν μου λέτε αγαδάκια, είτε έρθατε πάει να κάνετε. Είδα να χορέψουμε. Πάει χορεύουν οι χριστιανοί με τις γυναίκες και τις αδερφάδες τους. Άμα θέλετε να χορέψετε, να πάτε να φέρετε τις δικές σας γυναίκες και αδερφάδες. Οι γυναίκες και αδερφάδες μας θα χορέψουν με εσάς Ρωμιούς. Θα χορέψουμε, μ' ακούς? Εσύ να ακούς. Ο καιρός γεννηταριάς επέρασε και όποιος κάνει το γεννήταρο τρώει ξυλιές. Δεν επέρασε και θα το δεις. Αλλιώς θα σχολάσει ο χορός. Ο χορός δεν θα σχολάσει. Μετά από το περιστατικό με τους Τούρκους, του Γλέντι και τα ανδραγαθήματα του Ποτούχα, ο Μανώλης και η Πηγιό έδωσαν λόγο. Άρα βόνα που λέμε. Έπρεπε όμως να περάσει λίγος καιρός ώστε να ετοιμαστεί το σπίτι που θα μένουν οι νεόνυφοι. Και να μάθει και ο Μανολιός τη ζωή στο χωριό. Αυτό βέβαια κακοφάνηκε στο ζευγάρι που αγαπιόταν. Και ιδιαίτερα το Μανώλη τον στενοχωρούσε πολύ. Η αλήθεια του Θεού έκανε κι άλλες κουτουράδες. Όμως η αγάπη του στο τέλος νίκησε και έφτασε η πολυπόθετη ώρα να διηγηθούν στην εκκλησία για το γάμο τους. Εκείνη όμως την εποχή ετοιμαζόταν η Κρητική Επανάσταση. Οι Κρητικοί, λαός ανυπότακτος, επαναστατικός, διψούσαν για ελευθεριά. Για να δούμε, θα καταφέρουν οι ήρωές μας επιτέλους να ενώσουν τις ζωές τους ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Γιο μου, επιτέλους θα μας ευλογήσει ο Θεός. Μανολιά μου, είδες πόσο περάσαμε, όμως ήρθε η ευλογημένη ώρα του γάμου μας. Ο Θεός αγαπάει την Κρήτη! Ο Θεός αγαπά την Κρήτη. Εγίνησε επανάσταση. Μανολιό, άσε τις γάμους τώρα και πάμε να προσπαθούμε την πατρίδα μας. Τι δεν θα γίνει εδώ, Μανολιά μου? Δεν πειράζει, γιο μου. Θα ήθελα να σε παντρευτώ σε μια ελευθερωμένη Κρήτη. Σύντο η ελευθερία! Σύντο η Κρήτη!